Και θα ξαναοδηγήσω και θα αφήσω το χαμπέα με ανοιχτό το στόμα. Και θα πάρεις αυτοκίνητο. Και θα πάρω και αυτοκίνητο. Αυτοκίνητο, καλά, γιατί να πάρω, αφού έχουμε. Αυτό είναι του μπαμπά, το χρειάζεται για τη δουλειά. Εσύ θέλεις ένα δικό σου, το αξίζεις στο κάτω-κάτω. Σωστά, το αξίζω στο κάτω-κάτω. Τόσα κάνω για όλους εγώ εδώ μέσα, δεν αξίζω ένα αμάξι. Τη θέση ο κάμπριο μπλε. Μπλε. Έλα ρε μαμά, άσε με να πάω να παίξω με τη χαρά, κουράστηκα. Όχι αν δεν μου πεις έστω μία φορά σωστά το δεκάθεο. Δηλαδή εσύ τους θυμάσαι όλους τους αρχαίους. Περίπου. Έχουν περάσει και κάποια χρόνια. Ωραία, ποια ήταν η Περσεφόνη? Η Περσεφόνη ήταν μια πάρα πολύ ωραία γυναίκα, αρχαία. Μην το γκουγκλάρεις. Δεν το γκουγκλάρω, άκου το γκουγκλάρεις. Απαντάω στον πατέρα σου που μου έστειλε μήνυμα. Άμα το ήξερες δεν θα έκανες τόση ώρα να μου το πεις. Δεν έχω δικαίωμα να σκεφτώ. Άσε που μπερδεύομαι γιατί γράφω ταυτόχρονα. Καλώς τον μπαμπά. Τι έγινε πάλι? Τι να γίνει, Σάβα, ψάχνει συνέχεια αφορμές να μην διαβάσει. Καλά.